Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Σήμερα θα παίξουμε επεισόδιο 6 Hero Zero στο GR12. Σε λεπτό να βγάλω αυτό εδώ πέρα. Ναι. Είμαστε έτοιμοι. Αυτός εδώ είναι ο παίκτης μου, 49 level. Έχει δύναμη 249, αντοχή 606, μυαλό 516, διέστηση 605. Έχω 25 ενισχυτικά αποστολών, ενισχυτικό δεξιοτήτων και ενισχυτικό εργασίας. Πρώτο πράγμα που θα κάνουμε σε αυτό το επεισόδιο, θα πάμε σε αυτόν εδώ πέρα να κάνουμε μια επίθεση, πας και τον νικήσουμε. Αλλά μεγαλώσουμε λίγο αυτό. Οκ, δεν χαλάω όλα κέρματα. Να είχαμε σήμερα αυτά τα λεφτά, Πάμε να βάλουμε μια αποστολή. Να βρούμε καμία καλή. Άντε, θα βάλω αυτό. Σήμερα τώρα θα σας δείξω την ομάδα μου, η οποία είναι αυτή. Η Πάντερα. Καλή ομάδα, όπως βλέπετε εδώ έχει 12.090 τιμή. Να σας δείξω ποια είναι πρώτη. Κάτσε με επέκταση. Όλα, με επέκταση είναι the best friend. Και πρώτη με τιμή είναι η Crazy Monkeys. Εμείς είμαστε στη θέση 35 και με επέκταση 40. Μια χαρά. Και εγώ είμαι στη θέση 945 και θα κάνουμε και μία μάχη και θα πάμε στη θέση 'θα δούμε τώρα τι θέση θα πάμε. Οκ. Πάμε. Και είμαστε στη θέση 911. Θα σας δείξω λίγο αυτή την ομάδα εδώ πέρα. Καλά, δεν τους ξέρω αυτούς, έτσι τους έδειξα. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα την ομάδα μου. Είμαστε 16 μέλη. Όπως βλέπετε, 7 είμαστε συνδεδεμένοι. Έχουμε 12.090 τιμή. 0 καρπούζια, 0 σωσίες, 55.087 κέρματα και ένα ντόνατς. Έχουμε την έδρα 18, επίπεδο καταστάσεων έχουμε 24, τη δημοτικότητα 20 και το κίνητρο 17. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω και τους μέλους μου. Ο Super Vagos ο αρχηγός, πολύ καλός αρχηγός. Ο Αξπύρος είναι και αυτός YouTuber, καινούριος. Άμα θέλετε να τα δείτε τα βίντεο που έχει κάνει, πηγαίνετε στην περιγραφή του και θα τα δείτε. Είναι εδώ ο Σιριζοψεκασμένο πρόβατο, ο Άγγελ 1301, ο Τέρι 13, ο NJ 11, στραβωμένος, ο Ανέστης,
Δήμος 2002, Awissom 13. Να σας πω την αλήθεια, δεν έχω μπει και πολύ αυτές τις μέρες. Ρονάλντο 24 εδώ που σας έδειξα. Εδώ λίγο. Μαριγκλέν 32-11. Ο Μάιστικ, αυτός είμαι εγώ. Ο Άστακ 102. Και ο Πάνος 132 41 level. Λοιπόν, νομίζω που πας μωρέ. Okay. Όπως βλέπετε το έχουμε ξεκλειδώσει αυτό. Θέλω να πάω 60 level να πάρω και βοηθό. Ανεβαίνω πολύ γρήγορα επίπεδα. Τώρα σε αυτό θα σας δείξω ειδικούς μου φίλους. Ο Λούις 10, ο Νόιερ, ο Wizard. Θα σου έχω δείξει πάντα αυτόν εδώ πέρα. Και τον θα σου δείξω την Βάνιον. Καλή παίκτρια, 110 level, πολύ καλή. Θα δείξω τον Wizard 2. Εδώ πέρα 34 level. Τώρα θα Τζούλας, θα σας το δείξω. Κατά 48 level, είναι στην ώρα ψυχοπάθης. Ο Captain Harris εδώ πέρα 25 level, πολύ καλός για το level του. Και τώρα θα σας δείξω τον Phantom Duck. Φίλε, θα σας τον δείξω τώρα. Δεν είναι ο αληθινός Phantom Duck. Είναι ο Βασίλης 1 με 2S. Βασίλης 1 στο GR11, 142 level νομίζω. Οκ. Κάπου εδώ θα τελειώνει το βίντεο μου. Τα λέμε την άλλη φορά όταν θα πάω τώρα 55 level ή και αύριο, μπορεί πάλι αύριο. Για σήμερα όμως αυτά είχα να σας δείξω και να σας πω.